Τώρα και αρχίζει. Απ' την αρχή. Τρίγωνα, κάλαντα, με στη γειτονιά. Απ' την αρχή, δυνατά, δυνατά. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Πάτε εσείς τα Τρίγωνα, κάλαντα. Πείτε και χρόνια πολλά. Χρόνια. Καλή, πώς λέτε. Καλή χρονιά πολλά. Ωραία. Καλή χρονιά σε όλους. Καλή χρονιά σε όλους. Ο Φελίξ και ο Κώστας λένε τα κάλαντα στο σπίτι της κυρίας Γιώτας. Α, Παραμονή Χριστουγέννων Χριστίας. 2012.